Σαλάνια Barber Shark εδώ, πρώτο βίντεο στο YouTube. Το πρώτο βίντεο θα είναι ένα Q&A που θα απαντήσω σε ερωτήσεις που με κάνατε στο Instagram. Ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη το τελευταίο καιρό. Πάμε στο βίντεο. Πρώτη ερώτηση από τον Κώστα, παιδιά. Μου λέει πώς σου ήρθε η ιδέα να ξεκινήσεις να κουρεύεις. Η ιδέα μου ήρθε, ήταν μία μέρα, ήταν 2025, 6 Φεβρουαρίου. Ξάπλωνα στο κρεβάτι, είχα προπόνηση εκείνη τη μέρα μπάσκετ. Και έβλεπα TikTok πριν φύγω και με πέταξε ένα μπαρμπέρι στην ηλικία μας. Και ρε φίλε, λέω γιατί αυτός και όχι εγώ, ξέρω εγώ. Και το είπα στον πατέρα μου, με εμπιστεύτηκε και έτσι ξεκίνησε η φάση. Ρωτάει ο Ιαννίδης, είναι δύσκολο να είσαι μπαρμπέρης? Εγώ πιστεύω είναι πιο πολύ ψυχολογικά δύσκολο να είσαι μπαρμπέρης παρά σωματικά. Κώστας, τη βλέπεις μακροχρόνια τη δουλειά σαν κουρέας ή απλά το έχεις σαν χόμπι? Ρε φίλε, εγώ το βλέπω μακροχρόνια και ελπίζω να πάει καλά στο μέλλον. Ένας Βαγγέλης, θα ήθελες να ανοίξεις δικό σου μαγαζί μία μέρα? Βεβαίως θα ήθελα και γι' αυτό το κάνω όλο αυτό και στόχος μου είναι να ανοίξω και ένα μαγαζί. Ρωτάει Αναστάσης πότε θα δούμε κούρεμα με Μπίλι, να τον ξαναγαργαλάει η μύτη. Ρε φίλε, μακάρι να δούμε σύντομα βίντεο με τον Μπίλι. Αυτό εξαρτάται και από αυτόν. Ρωτάει ο Σταύρος, τι ομάδα είσαι? Είμαι Ολυμπιακός εγώ, ρε φίλε. Με ρωτάει ο Ορφέας, ποιοι είναι οι στόχοι σου για το 2026-2027. Οι στόχοι μου είναι να πάνε όλα καλά με τα κουρέματα και με το μπάσκετ και να ανεβαίνω όσο μπορώ και στα social. Ρωτάει ο Βαγγέλης, ποιο κούρεμα σ' αρέσει πιο πολύ? Μ' αρέσει πιο πολύ το taper, ρε φίλε. Με ρωτάει ο Νίκος, πώς αποφάσισες να γίνεις κουρέας και δεύτερον να αγχώνεσαι πριν κουρέψεις? Το απαντήσαμε πριν, πώς αποφάσισα να γίνω κουρέας και δεν αγχώνομαι πριν κουρέψω, γιατί να αγχωθώ. Ρωτάει ο Αλή, πώς ένιωσες μετά το πρώτο σου κούρεμα? Ρε φίλε, εντάξει, στεναχωρήθηκα λίγο, γιατί δεν το έκανα πολύ ωραία, αλλά εντάξει, με το καιρό έφτιαξα. Ρωτάει ο Αργύρης, πώς βγήκε το όνομα Barber Shark? Η καλύτερη ερώτηση μέχρι τώρα. Ρε φίλε, ήμουνα στην τάξη με ένα συμμαθητή μου. Και αυτός ήρθε σχολείο με ζακέτα καρχαρία. Και εγώ τότε ήταν οι αρχές που κούρευα και έψαχνα όνομα. Και φανταζόμουν το μαγαζί μου, ξέρω εγώ, να φοράμε ζακέτες καρχαρίες και τέτοια. Και λέω Barber Shark. Και από τότε έμεινε και μ' άρεσε πολύ και αυτό θέλω να αφήσω. Ρωτάει ο Ντάφι, ποιος έμαθε να κουρεύεις? Δεν είναι ότι με έμαθε κάποιος, απλά με το καιρό, με την εμπειρία, παρακολουθούσα βιντεάκια, πήγα και σε σεμινάρια. Και έτσι με το καιρό είναι πιο πολύ, πιστεύω, η εμπειρία είναι πάνω απ' όλα και η θέληση. Αυτά πιστεύω. Οι γονείς σου είναι δίπλα στην προσπάθεια που κάνεις, σε υποστηρίζουν γι' αυτό? Οι γονείς μου ήταν πάντα δίπλα και τους ευχαριστώ. Και με τη στήριξή τους και γενικά που πήγαινα σε σεμινάρια Θεσσαλονίκη, που πάω όταν γίνονται και γενικά, με πάνε πάντα. Δεν έχουν κάποια άρνηση και γι' αυτό τους αγαπάω πάρα πολύ. Ρωτάει ο Λεονταρίδης, πόσο καιρό είμαι στη φάση και άμα θέλω να το συνεχίσω και γενικά τι θέλω να κάνω στο μέλλον μου, με τη ζωή μου. Ρε φίλε, εγώ θέλω να παίζω το μπάσκετ μου, να ανοίξω ένα μαγαζί σίγουρα, μακάρι. Και γενικά να πηγαίνουν καλά και τα κουρέματα, τα social, αυτό ρε φίλε, το απάντησα και πριν. Ρωτάει ο Αντώνης, πότε κούρεψες πρώτη φορά? Πρώτη φορά κούρεψα 2025, 6 Φεβρουαρίου, κούρεψα τον πατέρα μου το βράδυ. Και θα σας πω λίγο την ιστορία γενικά. Όταν ήταν η καραντίνα, με είχε κουρέψει ο πατέρας μου. Και μετά, ξέρω εγώ, του λέω: εσύ πώς με κούρεψες την καραντίνα? Θέλω να σε κουρέψω κι εγώ, γιατί θέλω να γίνω κουρέας. Δεν το είχα πει και γενικά όλα αυτά. Με εμπιστεύτηκε και τώρα είμαι εδώ που είμαι. Εντάξει, είναι αρχή ακόμα. Αυτό. Ρωτάει ο Ραφαήλ, με ποιους θα ήθελες να συνεργαστείς στο μέλλον ή και τώρα? Εντάξει, δεν έχω θέμα. Στο μέλλον θα ήθελα να συνεργαστώ με μεγάλους barber. Ξέρω εγώ που ασχολούνται με τα social media. Αυτό ρε φίλε, όπως ο Φρόκου, ο Τζίο, τέτοια φάση. Ρωτάει ο Γιάννης, ποιος φίλος εμπιστεύτηκε για το πρώτο κούρεμα? Πρώτα με εμπιστεύτηκε, δεν ήταν ακριβώς φίλος μου, ο Άγγελος, το παιδί που έχει το Spider Plug. Και με εμπιστεύτηκε, τον είπα, κούρεψα τον πατέρα μου, το έδειξα βίντεο και ήρθε. Δεν το πίστευα εγώ, νόμιζα μου το έλεγε για πλάκα. Ήρθε, με εμπιστεύτηκε και να είναι καλά το παιδί. Ρωτάει ο Λουκάς ο Παπαδόπουλος, τι μπορεί να κάνει ένας κουρέας άμα κάνει λάθος στο κούρεμα? Θα προσπαθήσει να το διορθώσει. Και άμα δεν διορθώνεται, ρε φίλε, θα του ζητήσει συγγνώμη. Αλλά μακάρι να διορθώνεται και να είναι προσεκτικός για να μην γίνει καν αυτό το λάθος. Ποιος είναι ο αγαπημένος ποδοσφαιριστής και μπασκετμπολίστας? Ο αγαπημένος μου ποδοσφαιριστής είναι ο Ρονάλντο και μπασκετμπολίστας είναι ο Τάιλερ Ντόρτσι. Ρωτάει ο Γάζης, πόσο καιρό πήρε να αποκτήσει fame? Δεν το θεωρώ fame, ρε φίλε, αυτό. Έχω κάποιο μικρό κοινό και προσπαθώ να χτίσω λίγο φήμη και τέτοια. Γιατί πιστεύω στο μέλλον θα με βοηθήσει κιόλας. Να ρωτάει αυτός ο Γάζης, λέει, κουρεύεις για να βγάλεις χρήματα σε μικρή ηλικία για να έχεις? Εγώ πάνω απ' όλα το κάνω από αγάπη και πιστεύω στο μέλλον θα μου έρθουν και τα χρήματα, θα μου έρθουν και όλα. Απλά πάνω απ' όλα πρέπει να το αγαπάς και να έχεις θέληση.
Ρωτάει ο Χριστόφορος, στις αρχές σε κορόιδευαν και σκέφτηκες ποτέ να το παρατήσεις? Στις αρχές, ρε φίλε, μέχρι και μερικοί φίλοι μου με κορόιδευαν. Είχα στεναχωρηθεί λίγο στην αρχή γενικά. Αλλά μετά από τώρα τους γράφω όλους, ρε φίλε, δεν με ενδιαφέρει κανείς. Και κυνηγάω τους στόχους μου, γιατί ρε φίλε, δεν πρέπει να ακούσεις τους άλλους. Πρέπει να κάνεις αυτό που αγαπάς και να το συνεχίσεις. Δεν με είχε περάσει ποτέ από το μυαλό να το σταματήσω αυτό. Αλήθεια σε λέω. Ρωτάει ο Κώστας, ποιο είναι το αγαπημένο σου βίντεο? Καλά, εγώ θα σου πω τώρα 2-3. Μ' άρεσε πολύ με τον Κώστα Σίδηρο. Πολύ καλός άνθρωπος κιόλας. Μ' άρεσε πολύ με τον Μπίλι και με τον αδερφό μου. Αυτά τα τρία είναι τα αγαπημένα μου για μένα. Ο Χαράλαμπος. Θα ανεβούν και τα άλλα βιντεάκια. Tutorial Fade. Φθηνή μηχανή. Μέτρια τιμή και ακριβή μηχανή. Βεβαίως θα ανεβούν, ρε φίλε. Απλά σας ρώτησα ποιο θέλετε να ανεβεί πρώτο. Ρωτάει ο Καντράκος, πότε θα κάνεις βίντεο με αλιμπάκι? Μακάρι να γίνει αυτό το καλοκαίρι, φίλε, αλλά δεν εξαρτάται μόνο από μένα αυτό. Ρωτάει ο Παναγιώτης, είναι δύσκολο να συγχρονίσεις κουρέ με το σχολείο μπάσκετ? Είναι δύσκολο, ρε φίλε. Αλλά εντάξει, τώρα το καλοκαίρι που δεν θα έχουμε και σχολείο θα είναι λίγο. Βασικά θα είναι πολύ καλύτερα. Ρωτάει ο Θανάσης, τα πράγματα που έχεις είναι δύσκολο να τα αγοράσεις? Είναι με το καιρό, με τα λεφτά που έχεις στην άκρη, με άμα σε βοηθήσουν οι δικοί σου ανθρώποι. Εγώ έχω clipper, trimmer, saver, καρέκλα, μπέρτες, έχω αρκετά πράγματα και στο μέλλον θα ανεβούν και θα έχω ακόμα και πιο πολλά, πιστεύω. Ρωτάει ο Βλαχοδήμος, υπάρχει κανένα tip για νέους barber? Πάνω απ' όλα είναι η θέληση και η αγάπη, ρε φίλα, και να το κυνηγάς. Αυτό. Ρωτάει ο Βασίλης, ποιος είναι ο αγαπημένος σου τράπερ? Ο Sneak. Ρωτάει ο Γρηγόρης, το αγαπημένο σου πράγμα να κάνεις στο κούρεμα? Μ' αρέσει να κάνω, ξέρω εγώ, το fade. Μ' αρέσει πιο πολύ το fade απ' όλα. Αυτό, ρε φίλε. Ρωτάει ο Στέφανος, τι κάνεις στον ελεύθερο σου χρόνο? Στον ελεύθερο μου χρόνο, μπρο, ή παίζω μπάσκετ, πάω για μπάσκετ. Αλλά συνήθως δεν έχω πολύ ελεύθερο χρόνο, γιατί έχω προπονήσεις, κουρέματα, σχολείο. Ή θα ξεκουραστώ, ή θα πάω να παίξω και κάνα μπασκετάκι μόνος. Γενικά δεν έχω πολύ ελεύθερο χρόνο. Αλλά αν όσοι μείνατε μέχρι εδώ, κάντε ένα like και ένα subscribe και χτυπήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Ρωτάει ο Ηλίας, σε φωνάζουν καθόλου Barber Shark έξω? Ρε φίλε, αν πάω και σε άλλες πόλεις μπορεί να με φωνάξουν Barber Shark. Στην πόλη μου όχι και πολύ. Με το όνομά μου με φωνάζουν ή το επίθετο. Ρωτάει ο Θεοδόσης, ήταν δύσκολο να πάρεις όλα αυτά τα πράγματα? Εντάξει, δεν γίνεται, ξέρω εγώ, από την πρώτη μέρα ή από τον πρώτο μήνα να τα πάρεις όλα. Ξέρω εγώ, όταν ανεβαίνει η πελατεία, ξέρω εγώ και όλα αυτά, θα μαζέψεις λεφτά και όλα αυτά και θα αγοράσεις με το καιρό τα πράγματα. Ρωτάει ο Κώστας, τι σε δυσκολεύει πιο πολύ στο κούρεμα? Ρε φίλε, δεν είναι κάτι που με δυσκολεύει πολύ. Δεν έχω κάτι που να με δυσκολέψει, είναι όλα συνήθειες, πιστεύω. Αλάνια, κάπου το πρώτο βίντεο έφτασε στο τέλος. Ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like και ένα subscribe για να ανεβούμε σιγά σιγά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.